Best of, τα 20 πολυαναμενόμενα games του 2021. Πέρασαμε μια χρονιά γεμάτη κορονοϊό και αυτό σημαίνει ότι είχαμε αρκετές καθυστερήσεις. Φυσικά τα games τα οποία αναμένονται για φέτος μπορεί να μην κυκλοφορήσουν καν μες στο 2021, αφού οι developers δουλεύουν κατά κύριο λόγο από το σπίτι. Πάμε να δούμε λοιπόν τα 20 πολυαναμενόμενα games με μια επιφύλαξη, γιατί ποτέ δεν ξέρεις τι μπορεί να συμβεί. Πάμε καταρχήν στα άξια αναφοράς. Ξεκινάμε με το Stalker 2, το οποίο θα κυκλοφορήσει για PC και Xbox Series X και S. Στη νέα έκδοση του δημοφιλούς FPS έχουμε δει ακόμη μόνο ένα τρέιλερ. Το Back 4 Blood είναι ένα zombie shooter από την Turtle Rock, που με το Evolve δεν τα πήγε και τόσο καλά όσο περιμέναμε και θα μοιάζει αρκετά στο Left 4 Dead. Άξια αναφοράς θα είναι και τα επόμενα FIFA, PES ή Football Manager. Ένα από τα τρία βγαίνει συνήθως καλό. Πέρυσι ήταν το Football Manager. Επίσης το Mountain Blade 2 Bannerlord, ένα action RPG με στοιχεία strategy από την Tailwords, το οποίο βρίσκεται σε early access, θα διαδραματίζεται ξανά σε έναν φανταστικό μεσαιωνικό κόσμο και θα ελέγχετε στρατιώτες, ιππικό, siege weapons και άλλες μονάδες, ενώ το σύστημα μάχης δουλεύει ακριβώς όπως και στο Skyrim, δηλαδή τα skills ανεβαίνουν με τη χρήση τους, για παράδειγμα σε one-handed, two-handed όπλα, ασπίδα, τόξα κτλ. Επίσης το It Takes Two, ένα ακόμη co-op game από την Hazelight του Joseph Fares που δημιούργησε το A Way Out. Σε αυτό το παιχνίδι ένα ζευγάρι μετατρέπεται σε κούκλες και προσπαθεί να λύσει τα μάγια. Και τέλος το The Lord of the Rings Gollum, μια ιστορία στον κόσμο του Tolkien όπου θα πρωταγωνιστεί ο Gollum μόνος. Το παιχνίδι έχει αναλάβει η Daedalic, με ό,τι αυτό συνεπάγεται, και έχουμε δει μόνο ένα τρέιλερ. Το gameplay αναμένεται να μην περιλαμβάνει μάχη. Και ξεκινάμε με το top 20. Στην 20η θέση το Ratchet & Clank Rift Apart, το οποίο θα κυκλοφορήσει αποκλειστικά στο PS5. Η νέα έκδοση θα έχει καινούργια όπλα, πλήρη αλληλεπίδραση με το DualSense, δηλαδή Haptic Feedback και Adaptive Triggers, και ως αντίπαλο ξανά τον Dr. Nefarious, που θα έχει μια νέα επικίνδυνη συσκευή, το Dimensionator, με το οποίο ανοίγει portals σε άλλες διαστάσεις. Στη 19η θέση το Psychonauts 2, ένα παιχνίδι του οποίου η πρώτη έκδοση είχε πάει πάρα πολύ καλά σε reviews. Εδώ λοιπόν στην νέα έκδοση θα ελέγχετε τον Raz, ο οποίος έχει psychic abilities καθώς διεισδύει στο μυαλό των άλλων. Θα χρησιμοποιήσετε τηλεκίνηση, πυροκίνηση και μετεώρηση. Το παιχνίδι θα περιλαμβάνει και αγαπητούς χαρακτήρες από το πρώτο μέρος της σειράς. Στη 18η θέση το Rainbow Six Quarantine, το οποίο αναμένεται από τον φετινό Μάρτιο μέχρι και τον Απρίλιο του 2022. Κάπου εκεί μέσα λοιπόν θα το κυκλοφορήσει η Ubisoft και είναι ένα tactical co-op FPS τριών παιχτών. Σε αυτό θα αντιμετωπίζετε ορδές εξωγήινων που έχουν εισβάλει στην Αμερική, στην πολιτεία New Mexico. Λογικά θα βασίζεται στο single player, αλλά πριν την κυκλοφορία αναμένεται μία beta για να το δοκιμάσουμε και να σας γράψουμε τις εντυπώσεις μας. Στη 17η θέση το Monster Hunter Rise. Εδώ η Capcom επέλεξε να κυκλοφορήσει ένα Monster Hunter αποκλειστικά για τον Nintendo Switch. Το παιχνίδι θα περιλαμβάνει 14 είδη όπλων, συνεχή χάρτη όπως και στο Monster Hunter World και κάποιες νέες προσθήκες όπως το Pet Palamute που μοιάζει με σκύλο και που καβαλάτε, ή τον Πάλικο που μοιάζει με γάτα. Θα έχετε και νέα εργαλεία όπως το Wirebug για να γατζώνεστε και να μεταφέρεστε με σκηνή σε υψηλότερες τοποθεσίες, ενώ το παιχνίδι θα υποστηρίζει και co-op multiplayer με 2-4 παίχτες. Το βάλαμε χαμηλά στη λίστα γιατί θα έχει αρκετές ομοιότητες με το Monster Hunter World. Στη 16η θέση το Ruined King A League of Legends Story. Εδώ έχουμε το πρώτο single player video game για το League of Legends. Προσοχή όμως, δεν αναπτύσσεται από την Riot Games, αλλά από την Airship Syndicate, η οποία έχει αναπτύξει το Darksiders Genesis. Στο μέχρι τώρα trailer έχουμε δει τους Illaoi, Braum, Yasuo, Ari και Pyke. Προσωπικά θα το προτιμούσα real time, ίσως στο στυλ του Diablo, γιατί το turn-based στοιχείο, ειδικά για το target group του League of Legends, είναι κάπως εξειδικευμένο. Στη 15η θέση το Returnal από την Housemarque, η οποία έχει χαρίσει στη Sony αρκετά σημαντικά PlayStation exclusives όπως το Alienation, το Resogun ή το Nex Machina. Τώρα ετοιμάζει ένα third-person roguelike shooter αποκλειστικά για το PS5. Είναι sci-fi και πολεμάται εξωγήινους, ενώ θα εκμεταλλεύεται το DualSense και το 3D audio της κονσόλας. Τα όπλα θα έχουν primary και secondary fire και τα στατιστικά damage, attack speed και διάρκεια overheat, ενώ στο δρόμο σας θα βρίσκετε και συσκευές που σας δίνουν ασπίδα. Θα ανακαλύψετε επίσης διάφορα εργαλεία και υπάρξεις που θα γίνονται attach πάνω σας. Στην 14η θέση το The Medium για PC και Xbox Series X και S από την Bloober Team, η οποία είναι γνωστή από τα Layers of Fear και Blair Witch. Σε αυτό το survival horror θα ταξιδεύετε ανάμεσα στον πραγματικό κόσμο και σε αυτό των πνευμάτων και θα χρησιμοποιείτε psychic powers για να λύσετε γρίφους και να ανακαλύψετε σκοτεινά μυστικά. Και με τούτα και με εκείνα, χαχα, καλό φτάσαμε στη 13η θέση και στο Kena Bridge of Spirits. Ένα αξιολάτρευτο θα λέγαμε action adventure, το οποίο αναπτύσσεται από την Ember Lab και είναι το πρώτο παιχνίδι της μάλιστα, και σε αυτό συμμετέχει η όμορφη ηρωίδα Kena, που χρησιμοποιεί μαγεία για να βοηθήσει τους νεκρούς να γίνουν πνεύματα. Χρησιμοποιεί ραβδί για light, heavy και charged επιθέσεις, αλλά και διάφορα abilities. Με upgrade το ραβδί γίνεται τόξο. Επίσης θα έχετε ασπίδα, ενώ θα χρησιμοποιείτε τα πνεύματα rot σε διάφορους γρίφους που θα έχουν π.χ. μετακινήσεις αντικειμένων ή απόσπαση προσοχής των εχθρών.
Στη 12η θέση έχουμε το Outriders, το οποίο είναι μισό third person loot shooter και μισό action RPG. Θα αναπτύσσει η People Can Fly, γνωστή από τα Bulletstorm και Gears of War Judgment. Θα δημιουργείται χαρακτήρα διαλέγοντας μία από τις 4 κλάσεις, κάθε μία με ξεχωριστά abilities. Ο Trickster, για παράδειγμα, θα αλλάζει τον χρόνο, ο Pyromancer θα χειρίζεται τη φωτιά, ο Devastator θα κάνει σεισμούς και ο Technomancer θα χρησιμοποιεί βαρύ οπλισμό από απόσταση όπως turrets και drones. Κάθε skill θα έχει cooldown, ενώ κάθε class θα έχει skill tree και θα μπορεί να ξεκλειδώσει νέα skills ή να κάνει upgrade. Θα υπάρχουν mods στα όπλα, σύστημα κάλυψης και το health σας θα κάνει regenerate αν σκοτώσετε όλους τους εχθρούς γύρω σας. Θα πολεμάτε με ανθρώπους και τέρατα, ενώ θα υπάρχουν προαιρετικά quests και διάλογοι με NPCs. Στην 11η θέση το Deathloop, ένα action shooter από την Arcane Studios, δημιουργό Dishonored και Prey. Εδώ βρισκόμαστε στο νησί Blackreef με χρωματική παλέτα που θυμίζει 60s. Το παιχνίδι θα έχει τόσο single player όσο και multiplayer mode. Το σενάριο αφηγείται την ιστορία δύο assassins στο μέλλον. Ο ένας, τον οποίο ελέγχεται, είναι ο Colt, assassin που σκοτώνει για να σπάσει το time loop του νησιού. Ενώ στο multiplayer mode υπάρχει μια άλλη assassin, η Juliana, που θέλει να το διατηρήσει. Ως Colt θα πρέπει να εξοντώσετε 8 στόχους μέχρι τα μεσάνυχτα, καθώς αν αφήσετε έστω έναν ή αν πεθάνετε, τότε το time loop θα παραμείνει. Και στη 10η θέση, Mykonos! Ο Shinji Mikami, director της σειράς Resident Evil, ετοιμάζει το Ghostwire Tokyo, ένα first-person action adventure, στο οποίο δυστυχώς στην ομάδα ανάπτυξης δεν συμμετέχει η Kumi Nakamura, έφυγε στην πορεία, και αποτελεί ένα first-person action adventure. Στο παιχνίδι θα έχετε psychic και paranormal abilities για να σκοτώσετε τα φαντάσματα του στοιχειωμένου Τόκιο. Το σύστημα μάχης συνδυάζει κάτι σαν μίξη καράτε και μαγείας, καθώς θα χρησιμοποιείτε κινήσεις χεριών για να εξαπολύσετε spells. Όταν ο εχθρός σας χάσει το μεγαλύτερο μέρος του health του, ο πυρήνας του θα εκτίθεται και έτσι θα μπορείτε να του κάνετε takedown. Και φτάνουμε στο Far Cry 6 της Ubisoft. Εδώ βρισκόμαστε στο νησί Γιάρα, όπου πρέπει να τα βάλουμε, μαντέψτε, με έναν ακόμη δικτάτορα, τον Άντων Καστίγιο, ο οποίος μεγαλώνει τον γιο του Diego και προσπαθεί να τον κάνει και αυτόν κακό δικτάτορα σαν τον ίδιο. Βέβαια, ο γιος του φαίνεται φλόρος για κάποιο λόγο. Εδώ ελέγχεται τον Ντάνι Ρόχας, ο οποίος θα θελήσει να σαμποτάρει τον δικτάτορα. Το παιχνίδι θα έχει παρόμοιο στυλ με τα προηγούμενα, δηλαδή μια ευρεία γκάμα όπλων, skill tree και crafting. Στο πρώτο gameplay που έχουμε δει, το σύστημα μάχης μας άφησε πολύ καλές εντυπώσεις, ωστόσο το user interface μάλλον είναι ακόμη σε ανάπτυξη. Στην 8η θέση το Resident Evil Village και μάλλον όχι Resident Evil 8 Village για κάποιο περίεργο λόγο. Θα μας πει πάντως η Capcom σε λίγες ημέρες τα πάντα για αυτό το παιχνίδι, το οποίο διεξάγεται ορισμένα χρόνια μετά από τα γεγονότα του Resident Evil 7. Θα διατηρήσει περισσότερο horror στοιχείο, όπως άλλωστε και το προηγούμενο παιχνίδι της σειράς. Θα έχει κάμερα πρώτου προσώπου, ενώ η μηχανή γραφικών θα είναι η RE Engine. Στα μέχρι τώρα πλάνα έχουμε δει ανατριχιαστικές οντότητες, ενώ στο σενάριο που διεξάγεται στην Ευρώπη, ο κόσμος του Ethan Winters καταραίει, καθώς ο Chris Redfield εμφανίζεται από το πουθενά και προκαλεί μια αλυσίδα δυσάρεστων γεγονότων. Στην 7η θέση το Gran Turismo 7, άλλη μια συνεχόμενη σύμπτωση. Η νέα έκδοση της σειράς έχει μενού που μας θυμίζουν λίγο Gran Turismo 4. Θα διαθέτει ορισμένες παραδοσιακές διαδρομές, special events, πρωταθλήματα, driving school, tuning στα αυτοκίνητα, αγορές μεταχειρισμένων, το GT Auto και το νέο GT Sport Mode, δηλαδή στοιχεία από το Gran Turismo Sport, ενώ αναπτύσσεται με την Tempest Engine και θα υποστηρίζει 4K, 60 FPS και HDR. Θα αξιοποιήσει την τεχνολογία Ray Tracing και θα εκμεταλλεύεται το χειριστήριο DualSense και το 3D Audio του PS5. Και περνάμε στην 6η θέση στο Halo Infinite, το οποίο έλαβε αναβολή για το 2021. Το νέο first person shooter της Microsoft θα χρησιμοποιεί την Sleep Space Engine και να πούμε ότι στο Xbox Series X θα τρέχει στα 120 FPS, ενώ το multiplayer θα είναι free to play. Βασική εχθρική φυλή θα είναι η Banished, ενώ στο πλωστάσιό σας θα έχετε και Γάτζο, ο οποίος θα χρησιμοποιείται σε αντικείμενα και εχθρούς, ενώ φυσικά θα υπάρχουν και νέα όπλα. Θα χρησιμοποιείτε επιπλέον gadgets μέσα στη μάχη, όπως ασπίδες και χειροβομβίδες, ενώ θα ελέγχετε και turrets αλλά και οχήματα. Θα υποστηρίζετε επίσης split screen co-op, ενώ θα υπάρχει open world εξερεύνηση και εναλλαγή ημέρας-νύχτας. Ο κόσμος του Halo θα είναι μεγαλύτερος από ποτέ. Από τα πρώτα gameplay videos η μάχη είναι γρήγορη και με εύστοχα cutscenes. Cannons first. When I get back, we can look. Στην 5η θέση το Gotham Knights, ένα action RPG από τη Warner, στο οποίο βρισκόμαστε κάπου στο μέλλον, εκεί όπου ο Batman έχει πεθάνει και τη θέση του αναλαμβάνουν οι 4 συμπολεμιστές του, δηλαδή ο Robin, ο Nightwing, η Batgirl και ο Red Hood. Η παρέα των 4 θα καλείται να τα βάλει με τους κακοποιούς της Gotham City. Το παιχνίδι θα είναι action RPG με open world εξερεύνηση και καθένας από τους 4 ήρωες θα έχει ξεχωριστό στυλ παιχνιδιού και abilities. Ο Robin, για παράδειγμα, θα κάνει teleport. Θα υποστηρίζετε solo και drop-in drop-out co-op, θα εξερευνάτε την πόλη με το Batcycle, ενώ θα μπορείτε να κάνετε level up τόσο εσείς όσο και οι εχθροί σας. Στην 4η θέση το Battlefield, το οποίο θα κυκλοφορήσει μέσα στο 2021, αλλά δεν ξέρουμε τίποτα. Μόνο ότι υπάρχει πληροφορία ότι θα έχουμε multiplayer mode με έως και 128 παίχτες.
Στην τρίτη θέση το Horizon Forbidden West, το οποίο αναμένουμε με ανυπομονησία αν σκεφτούμε ότι το Horizon Zero Dawn ήταν ένα από τα καλύτερα action RPG του PS4. Εδώ ελέγχουμε κλασικά για άλλη μια φορά την ηρωίδα Aloy, τη φυλής Nora, η οποία θα προσπαθήσει να ταξιδέψει στη δύση του κόσμου της για να ανακαλύψει την πηγή που προκαλεί μια μυστηριώδη πανόλη στα πλάσματα. Στο δρόμο της θα βρει θανατηφόρους εχθρούς και βέβαια τις φωνικές μηχανές που είδαμε και στο πρώτο μέρος. Στο sequel θα υπάρχει μεγάλη ποικιλία στα περιβάλλοντα, από τροπικά δάση μέχρι χιονισμένα βουνά και πόλεις με ερείπια, αλλά και για πρώτη φορά περισσότερη εξερεύνηση στο βυθό. Τα τοπία είναι εμπνευσμένα από τις Καλιφόρνια, Γιούτα, Νεβάδα και Σαν Φρανσίσκο, ενώ ο χάρτης θα είναι μεγαλύτερος από την πρώτη έκδοση. Στη δεύτερη θέση το Baldur's Gate 3. Παρότι η Larian Studios δεν έχει ανακοινώσει σίγουρα ότι θα κυκλοφορήσει μέσα στο 2021, εμείς τολμάμε για άλλη μια φορά να το βάλουμε στο top 20. Το είχαμε βάλει και πέρυσι, αν θυμάστε, οπότε θα έπρεπε να το βάλουμε και φέτος, εννοείται. Και είναι διαθέσιμο στο Steam όμως, σε early access, οπότε μπορείτε να το αγοράσετε με κόστος 60€ και να δείτε ότι ετοιμάζεται το απόλυτο RPG. Γενικά δεν απευθύνεται στο ευρύ κοινό, αλλά μόνο για αυτούς που ξέρουν να εκτιμούν τα παλιά, καλά, παραδοσιακά RPG. Στο παιχνίδι μπορείτε να διαμορφώσετε το δικό σας πάρτι χαρακτήρων, ενώ θα υπάρχει και η δυνατότητα να πάρετε έναν από τους χαρακτήρες σας και να παίξετε online με άλλους παίκτες. Κάθε χαρακτήρας έχει abilities όπως Strength, Dexterity, Constitution, Intelligence, Wisdom και Charisma, αλλά και Resistances. Θα ελέγχετε μία από τις 6 κλάσεις, δηλαδή Cleric, Fighter, Ranger, Rogue, Warlock και Wizard, ενώ υπάρχουν 6 races και sub-races και καθένα δίνει ξεχωριστές ικανότητες. Θα διαμορφώσετε πάρτι με έως και 5 συμπολεμιστές και θα μπορείτε μέσω stealth ή μέσω διαλόγων με NPCs ακόμη και να γλιτώσετε μάχες. Το σύστημα μάχης είναι real time με δυνατότητα παύσης και τακτικής. Τα γραφικά του είναι απλώς ικανοποιητικά, υπάρχουν cutscenes και εννοείται πλέον και voice acting. Η διάρκεια του είναι τεράστια. Μόνο το πρώτο act θέλει πάνω από 20 ώρες. Αν πάντως καταφέρει να βγει μέσα στο 2021 και δεν κυκλοφορήσει το νούμερο 1 παιχνίδι που ακολουθεί στη συνέχεια, τότε βάζει υποψηφιότητα για Game of the Year. Και στην πρώτη θέση το God of War Ragnarok. Δεν ξέρουμε τίποτα ούτε γι' αυτό. Απλά να αναφέρουμε ότι η λέξη Ragnarok σημαίνει μια σειρά γεγονότων συμπεριλαμβανομένες μιας μεγάλης μάχης, η οποία οδηγεί στο θάνατο μεγάλων μορφών συμπεριλαμβανομένων και των θεών, όπως οι Odin, Thor, Tyr, Freyr, Heimdallr και Loki. Παίξτε το πρώτο God of War στο PS4, δείτε ποιους θεούς αντιμετωπίσατε εκεί και σκεφτείτε ποιους αντιμετωπίσετε τώρα. Η άποψή μου πάντως είναι ότι δεν θα προλάβει το 2021, αλλά είναι μια καλή τακτική της Sony για να πουλήσει περισσότερες κονσόλες PS5. Αυτά ήταν τα 20 πολυαναμενόμενα games του 2021. Εννοείται ότι κάποια από αυτά μπορεί και να μην κυκλοφορήσουν φέτος, εμείς όμως οφείλουμε να τα αναφέρουμε όλα. Αν θέλετε, αφήστε μας ένα σχόλιο στο κάτω μέρος αυτού του βίντεο και πείτε μας ποια από αυτά περιμένετε περισσότερο να παίξετε. Και εννοείται, κάντε subscribe και κλικ στο καμπανάκι για να ενημερώνεστε για τα νέα μας βίντεο. Για εκτενή συζήτηση τα λέμε στο forum του gamer.gr. Τα φιλιά μας και μέχρι την επόμενη φορά, να είστε όλοι καλά.